Ταραμάν, ταραμάν. Έλα παίξε! Πάντω να σταματώ! Ρούφα το τρομπόνι! Μεντούζα έτσι! Δεν κάνει μαλάκα πράγμα! Κι εγώ θέλω ρε! Ρούφα! Καμιάστε βάλε! Κι εγώ θέλω! Πάρ' το μέσα! Κόψε λίγο! Βάλ' το μέσα και Ρούφα καλά! Κόψε λίγο! Όχι, μην το κόψεις! Έξω θα το κόψω! Τα σαγόνια του καθένα! Βάλε μέσα τώρα! Ρούφα! Το άδειασε! Μίλα ρε μαλάκα! Όχι να γελάς μαλάκα! Αυτό γελάει μόνο! Έλα να κάνει κύκλα, άντε! Ρούφα! Πίεζε και Ρούφα! Τον έχω διπλάσιο! Ρούφα να κάνει, καλύτερα Ρούφα. Έλα τώρα, Ρούφα! Ρούφα, έλα. Εντάξει, μην περάτε. Μεντούζα, Ρούφα το τρομπόνι! Έλα τώρα, βλάκα! Δεν μιλάει, δεν έχει τελειώσει ακόμα! Έχει πάρα πολύ ακόμα! Μην τα αφήνετε να φύγει! Ρούφα, μάτω σου το μεκάνικο! Ρούφα ρε μαλάκα, Καλή σου είναι μαλάκα. Κάτω σιγάρα ρε παιδί μου κάτω. Έλα, ξέρεις εσύ Να κατέβει κάτω ρε. γιατί ο κατέβος παίρνει και πίπες, έχει Εντάξει. Πάω και την κάνω έτσι! Ρούφα, πιέσε το ρε. Λάγκες! Έλα, κάνε μια καλή! Να πιέσω κι εγώ, έλα! Ρούφα! Να μαζεύει ο κόσμος μου λέει έκανε μαλάκα! Πες μεγάλη πρόταση πες. Λέω ρε γάμι! Μπομπό! Θα πει μαλακία! Έπρεπε να πεις βάζ. Έλα μαλάκες! Πες τον Παρασκευά! Μαλάκα γαμάτο! Πάω μια κοπέλα! Μαλάκα τι γαμάτο που είναι! Αντώνη, κάνε λίγο πίσω, να τραβήξουμε το μιξάκι. Το σηκώνει. Μπα! Μπεζάν κλαίει ρε μαλάκα, μπεζάν κλαίει! Πάρ' το πεζάνε στράβα. Όχι ρε και δεύτερη! Έλα ρε μαλάκα! Πώς πάει ρε βλάκι, το ίδιο πράγμα είναι! Ρε μαλάκα, χαμένος στον τόπο! Ρούφα! Πόντιος! Περίμενε, για άστο! Όπο, είναι μια εβδομάδα. Όχι ρε μαλάκα. Ξεφήμανε ρε μαλάκα. Ο Μπεζάν είναι επιτυχία, κοπέλια ο Μπεζάν. Δώστε του Μπεζάν να το τελειώσει. Μπεζάν, τελειώσέ το. Ρε μαλάκες, γάτια το κάνατε το καμημένο. Άρα, αποτελείωσε το χασά.
Μαλάκα τώρα κάνει πολύ Μαλάκα. Ο Μπεζάν δαγκώνει, φτύνει, ο Χασάν δαγκώνει, φτύνει, κάνει. Ρούφα ρε, παπαρά στο αλεύθερο. Το Παρασκευά πες. Πάτα από εδώ και το έχω ανοίξει. Εντάξει, άστα μάνα, ακόμα μιλάει. Κάτσε περάσει καμιά γκόμενα να γελάσει. Κάτι καλό, κάτι καλό. Θα δεις, κάτσε περάσει καμιά γκόμενα. Έχει να περάσει και μάνα δεν Ναι, όντως. Κάτσε περίμενα να φωνάξουμε τη γύφτισσα. Έλα Ρούφα, ωραία. Γνωριζόμαστε από κάπου. Γνωριζόμαστε από κάπου. Πάει αυτό τελείωσε. Τώρα είπαμε. Εμείς τι είμαστε. Χανιώτες. Κάτσε ρε Αλβανέ. Δεν είναι το άλλο που είπαμε. Είμαστε πώς. Gentleman. Όρτιδες. Στη Λάτη. Είμαστε στη.